Υπέροχα μου πλάσματα, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά, καλό Πάσχα, εύχομαι σε όλους. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους σας στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ, την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα, όπως την ονομάζω, γιατί επί της ουσίας εμείς ανταλλάσσουμε ενέργειες. Και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, γιατί όλοι όσοι είστε εδώ έχετε υπέροχες ποιότητες σαν άνθρωποι και πραγματικά νιώθω ευγνωμοσύνη. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε να πατάτε like αν σας αρέσει το βίντεο, γιατί πραγματικά με βοηθάτε πάρα πολύ, ώστε να μεγαλώνει η όμορφη, η υπέροχη παρέα μας και το κανάλι φυσικά. Και πόσα να σας πω για την αγάπη σας, για τα μηνύματά σας, για τις ευχές σας. Πόσα ευχαριστώ να σας πω. Να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι. Και βεβαίως θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Τι σου επιφυλάσσει το πεπρωμένο σου. Εύχομαι και ελπίζω για όλους και όλες αγαπημένες και αγαπημένοι να δούμε πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Σήμερα μέρα που είναι ήθελα έτσι να κάνω ένα πιο ανοιχτό, πιο ενεργειακό θέμα. Από αύριο θα ξανάρθουμε στα ερωτικά μας, λοιπόν, που ξέρω καλά πόσο πολύ σας απασχολούν. Αλλά εντάξει, σήμερα ανήμερα Πάσχα ήθελα να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Αμέθιστος, ροζ ροζ χαλαζίες, όχι τουρμαλίνη. Κοίταγα την τουρμαλίνη, λοιπόν, πάμε να τα ξεμπερδέψουμε. Αμέθιστος, ροζ χαλαζίας, μαύρη τουρμαλίνη. Αυτά, επιλέγετε ό,τι εσείς επιθυμείτε και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε, θα ξεκινήσω εννοείται με μεγάλη αρκάνα, το θεωρώ ένα πάρα πολύ σημαντικό και πολύ όμορφο θέμα, οπότε θέλω λοιπόν, μ' αρέσει, χαίρομαι πάρα πολύ όταν πετάγονται καρτούλες, μα πραγματικά χαίρομαι, γιατί θεωρώ ότι το μήνυμα είναι πολύ πιο δυνατό. Αρχιέρεια, το ιερό θηλυκό. Πιστεύω λοιπόν ότι για κάποιους από εσάς το πολύ όμορφο μήνυμά σας και πολύ σημαντικό σας και το πεπρωμένο σας είναι να αποκτήσετε πολύ μεγάλη σοφία. Τι ωραίο πράγμα που είναι αυτό. Γιατί όπως αναφέρεται και στην ερμηνεία του ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας, η σοφία έρχεται στον καθέναν μας τη σωστή στιγμή. Όταν είναι έτοιμος, γιατί η σοφία ούτε μεταβιβάζεται, ούτε διδάσκεται. Η αρχιέρεια όμως που είναι το ιερό θηλυκό, είναι μια κάρτα που φέρνει σοφία. Βεβαίως κάθε κάρτα στην Ταρό έχει τόσες πολλές ερμηνείες. Εγώ από όλες επιλέγω αυτήν για να σας μεταφέρω. Ότι το πεπρωμένο σας είναι να αποκτήσετε πολύ μεγάλη σοφία στη ζωή. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μα πάρα πολύ σημαντικό. Το να φτάσουμε στο σημείο να γίνουμε σοφοί.
Είναι πολύ πολύ ψηλά αυτό, παιδιά, και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας, χωρίς να αποκλείω βεβαίως και όλες τις υπόλοιπες ερμηνείες της κάρτας, που μιλά και για υπερβολικά φορτισμένο συναίσθημα, που μιλά για μια γυναίκα η οποία μπορεί να βρίσκεται στο πλευρό σας και να σας βοηθά και να σας στηρίζει και να σας δίνει σοφές συμβουλές, γιατί πολλές φορές αυτό που χρειαζόμαστε προκειμένου να αποκτήσουμε αυτή την σοφία είναι κάποιος να μας δώσει μια κατεύθυνση, κάτι που θα μας ξεκλειδώσει και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε έτσι να γίνουμε σοφότεροι. Επίσης, η κάρτα μιλά και για αποκαλύψεις και για το πόσο πολύ πρέπει να εμπιστεύεστε το ένστικτό σας. Γιατί όλες αυτές οι εσωτερικές δυνάμεις, δυνατότητες, οι ψυχικές δυνάμεις είναι πολύ ψηλά όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Όλα αυτά λοιπόν με κορυφαίο βέβαια αυτό που έδωσα τη μεγαλύτερη έμφαση που αναφέρεται στη σοφία. Έχετε μηνυματάκια, να το εδώ, και έχουμε την ωριμότητα και την αυθονία, παιδιά, με αυτή την υπέροχη κάρτα που είναι η Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Από εκεί και πέρα είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Νομίζω ότι κάτι πάρα πολύ όμορφο έρχεται στη ζωή σας και όλο αυτό δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που έχουμε δύο κάρτες και οι δύο αναφέρονται σε θηλυκή ενέργεια. Πάρα πολύ σημαντικό. Κάτι λοιπόν που θηλυκή ενέργεια έχουμε, όπως θηλυκή και αρσενική φυσικά, έχουμε όλοι άνθρωποι. Από εκεί και πέρα, σε κάθε περίπτωση, κινούμαστε ανάλογα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί θα σας πω επίσης ότι εδώ έχουμε και έχουμε το ρεαλισμό. Έχουμε τον άνθρωπο που αγωνίζεται προκειμένου να απολαμβάνει μια καλή ζωή και είναι και από τις συμβουλές της κάρτας προς εσάς. Κατά πόσο, έτσι βάζει κάτι ερωτηματικά. Αν φροντίζετε τον εαυτό σας, αν φροντίζετε την υγεία σας, τη διατροφή σας, αν γυμνάζεστε, αν φροντίζετε την ψυχική σας υγεία, όλα αυτά, έτσι, τα ερωτήματα τα βάζει αυτή η Βασίλισσα γιατί τα επιζητά. Γιατί είναι σημαντικά και φυσικά εννοείται και στα οικονομικά επίσης είναι σημαντικά. Όπως είπα, είναι μια Βασίλισσα που της αρέσει να απολαμβάνει τη ζωή και τις απολαύσεις και την καλοπέραση και από εκεί και πέρα όμως είναι και στήριγμα για τους ανθρώπους της. Είναι πιστή και αφοσιωμένη. Πολύ ωραία. Μέχρι εδώ έχουμε πάει τέλεια. Για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Άρα, μέχρι στιγμής και σοφία θα αποκτήσετε και αυθονία και ωριμότητα θα αποκτήσετε. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ όμως κάποιοι μου στεναχωριέστε πολύ για κάποιο χωρισμό πιθανότατα που έχετε βιώσει πρόσφατα ή και λιγότερο πρόσφατα. Για να δούμε τι θα γίνει με αυτό. Μεγάλες αλλαγές, παιδιά, έρχονται στη ζωή σας. Εύχομαι για καλό. Όπα! Και επικοινωνία έχετε πολύ σύντομα. Πολύ σύντομα. Εγώ είπα σήμερα να κάνω ένα θέμα πιο πνευματικό, πιο ανοιχτό και να τα αισθηματικά μας πετάγονται. Τι να κάνουμε. Ναι, μας πετάγονται και θα γίνει και χαμός. Ωραίος χαμός, θετικός χαμός. Λοιπόν, γιατί έχουμε και τον υπότη κούπα εδώ, οπότε μου φαίνεται ότι ένας άνθρωπος που δεν τον έχετε ξεχάσει, έχετε χωρίσει αλλά δεν έχετε ξεχάσει, το σκέφτεστε, στεναχωριέστε πάρα πολύ, έρχεται μια πολύ μεγάλη αλλαγή πάνω σε αυτό το κομμάτι, σε αυτό το θέμα, φαίνεται ότι θα έχετε πάρα πολύ σύντομα επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο, με κάποιον τρόπο έτσι και μάλιστα με τις σύγχρονες επικοινωνίες, τα mail, τα μηνύματα αυτά που είναι πάρα πολύ γρήγορα και ο υπότης εδώ μιλά για προσκλήσεις, για ερωτικές εξομολογήσεις. Έχετε να περιμένετε πολύ ωραίες εξελίξεις και στα αισθηματικά σας, πέραν
των πνευματικών χαρισμάτων που έρχονται στη ζωή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων, δεν θυμάμαι αν το είπα παιδιά. Να προσέχετε όμως, να προσέχετε γιατί πιθανότατα υπάρχουν στο περιβάλλον σας και κάποια φίδια που τα ξέρετε, δεν τα ξέρετε, δεν ξέρω. Το μήνυμα πάντως είναι το μόνο σίγουρο. Δεύτερη φορά, δεν υπάρχει περίπτωση, δεδομένο πάρτε το και βλέπω εδώ και ένα ταξιδάκι ωραίο. Μπορεί να είναι αναψυχής ή να είναι και επαγγελματικό. Ό,τι και αν είναι, ετοιμάστε βαλίτσες γιατί έχετε να περάσετε πάρα πολύ ωραία. Βεβαίως, στην πιο πνευματική της μορφή η κάρτα αναφέρεται σε ταξίδια που μπορεί να κάνετε και με τις σκέψεις σας. Τα φίδια να προσέχετε και ό,τι ταξίδια θέλετε να κάνετε, εννοείται. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, πολλές φιγούρες έχετε μαζέψει εδώ στο δικό σας το άνοιγμα. Ήρθε να προσθεθεί και το ζώδιο του κρυού σε όλα αυτά. Πραγματικά πιστεύω ότι κάποιοι από εσάς τουλάχιστον, εντάξει, προφανώς δεν μπορεί να ανταποκρίνεται σε όλους. Εγώ το εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι το επιθυμείτε τουλάχιστον να συμβούν αυτά που σας έχω περιγράψει. Η σοφία, η αυθονία, η ωριμότητα είναι εκεί, έτσι, δεν αλλάζουν. Όμως, για το δικό σας το άνοιγμα θέλαν οι καρτούλες να μας δώσουν και επιπλέον στοιχεία για μια αισθηματική ιστορία που έληξε. Παρόλα αυτά φαίνεται όμως ότι θα επανέλθει και θα έχει και μια πολύ όμορφη εξέλιξη. Γιατί η βασίλισσα των ράβδων, όπως όλες οι φιγούρες στην Ταρό, έτσι, μπορεί να δηλώνει πρόσωπο, μπορεί να δηλώνει και κατάσταση. Και στα ερωτικά είναι πολύ τέλεια κάρτα. Οπότε και έχουμε και συναίσθημα με τον υπότι κούπα. Έχουμε εδώ και το πάθος με τη βασίλισσα των ράβδων, οπότε δεν σας πιάνει κανείς. Τα καλύτερα έρχονται στο δρόμο σας. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία είναι αυτά που σας επιφυλάσσει το πεπρωμένο σας, έτσι, στο άμεσο μέλλον. Και πάντα με τις καλύτερες ευχές μου. Πολύ ωραίο άνοιγμα και χαίρομαι που ξεκινήσαμε έτσι. Μόνο τα φίδια είπαμε να προσέχετε. Εντάξει, τα φίδια υπάρχουν παντού, το ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει και κανένας μας που δεν τα έχει νιώσει τα φίδια, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι σου επιφυλάσσει το δικό σου το πεπρωμένο. Για να δούμε. Με μεγάλη αρκάνα εννοείται ξεκινάμε. Το θεωρώ ένα πολύ σημαντικό άνοιγμα για εσάς προσωπικά. Εσάς δεν ήθελε να πεταχτεί καρτούλα, δεν πειράζει, θα την ανοίξω εγώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε τους εραστές. Αγαπημένες και αγαπημένοι. Οι εραστές μιλούν για ηθικά διλήμματα, έτσι, φυσικά εννοείται ότι μπορεί να μας μιλάει η κάρτα και για ένα ειδήλιο, μια αγάπη, αλλά η κύρια ερμηνεία της κάρτας αναφέρεται σε διλήμματα και σε επιλογές. Γιατί είναι η στιγμή που θα βρεθείτε μπροστά σε μία σημαντική απόφαση ζωής. Και βεβαίως έτσι κανένας άλλος δεν μπορεί να πάρει την απόφαση παρά μόνο εσείς. Γιατί εμείς πρέπει να έχουμε και την ευθύνη της ζωής μας και των πράξεών μας. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των διδήμων. Είναι τώρα έτσι αυτών των ημερών η κάρτα ούτως ή άλλως. Είναι μέσα σε αυτές τις μέρες η ενέργειά της.
Τι άλλο να πούμε για αυτή την καρτούλα? Να πούμε ότι κάποιοι θα νιώσετε ότι ανοίγονται δύο δρόμοι μπροστά σας, οι οποίοι όμως δεν είναι συμβατοί μεταξύ τους. Και εκεί έρχεται η στιγμή της απόφασης. Και επειδή είναι μία, όπως σας είπα, προσωπική απόφαση, κανείς δεν μπορεί να σας βοηθήσει, εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω βοηθητικά είναι το εξής, ότι καταρχάς θα επιλέξετε ό,τι κάνει εσάς να νιώθετε καλύτερα, ό,τι λέει η καρδούλα σας δηλαδή, έτσι, αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι ότι όποια απόφαση και αν πάρετε, να ξέρετε ότι θα σας βοηθήσει στην εξέλιξή σας. Οπότε όλα καλά. Για να δούμε τι άλλο. Ναι. Βλέπετε τι ωραία κάρτα, εδώ έχετε τη δύναμη. Πάρα πολύ ωραία κάρτα με υπέροχα μηνύματα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας εδώ είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Μιλά για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Μιλά για την ανάγκη που έχουμε όλοι οι άνθρωποι και πρέπει να το κάνουμε αυτό κάποια στιγμή στη ζωή μας, να αναγνωρίζουμε τα πάθη μας και τις αδυναμίες μας και να τα αντιθασεύουμε. Να μην αφήνουμε αυτά να κυριαρχούν στη ζωή μας. Αλλά εμείς να είμαστε οι κύριαρχοι της ζωής μας. Και για να εμφανιστεί η κάρτα, σαφέστατα σας στέλνει το μήνυμα ότι έχετε αυτή την τεράστια δύναμη. Wow! Όσο πάμε και ανεβαίνουμε ενεργειακά, και μου αρέσει πάρα πολύ, να ξέρετε ότι θα περάσετε σε μια περίοδο ζωής, πραγματικά θα ανέβουν πάρα πολύ οι ρυθμοί και οι ενέργειες. Έχουμε τη βασίλισσα των ράβδων, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του κρυού. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε και λιοντάρι, έχουμε και κρυό, έχουμε και διδύμους, όλα τα έχουμε παιδιά. Είμαστε πάρα πολύ καλά. 3 κάρτες μέχρι στιγμής και έχουμε και 3 ζώδια. Λοιπόν, εδώ και για τα επαγγελματικά εξαιρετική κάρτα και για τα αισθηματικά επίσης. Οπότε βλέπω ότι έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα στο δρόμο σας. Και εδώ έχουμε μία κάρτα αυθονίας και συναισθηματικής πληρότητας. Και περνάω καλά επίσης. Τι ωραία, τι ωραία. Παιδιά, δεν το πιστεύω αυτό που γίνεται σήμερα με το δικό σας άνοιγμα. Όχι ότι δεν έχει ξανασυμβεί, έχει ξανασυμβεί. Να ανοίξουμε 2 φορές την ίδια κάρτα, μεγάλη αρκάνα εντωμεταξύ, από διαφορετικές εντελώς ταρό. Άρα πολύ πιο δυνατό το μήνυμα. Δεν ξέρω, μήπως κάποιοι από εσάς έχετε παιδιά στην εφηβεία και είναι αυτό το δικό σας το μήνυμα, γιατί η κάρτα συνδέεται και με την εφηβεία, να ξέρετε. Και μήπως έτσι δηλώνει ότι, γιατί βέβαια φαντάζομαι ότι όσοι έχετε παιδιά και ειδικά σε αυτή την ηλικία θα ξέρετε ότι εκεί αρχίζει η μεγάλη σύγκρουση των παιδιών με τους γονείς, γιατί πρέπει να αναδειχτεί η μοναδικότητά τους, η ατομικότητά τους. Και εκεί γίνεται λίγο έτσι ένας χαμούλης, αλλά είναι μια φάση, όλοι έχουμε περάσει από εκεί, είναι ένα απολύτως φυσιολογικό εξελικτικό στάδιο. Οπότε ίσως για κάποιους από εσάς είναι αυτό το μήνυμα. Λοιπόν, για τους υπόλοιπους μένει το ηθικό δίλημμα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δεν ξέρω τι γίνεται, εσείς το ξέρετε πολύ καλύτερα. Για να ανοίξουμε και άλλες καρτούλες. Και οι 2 θέλαν να πέσουν από μόνος. Τι ωραίες καρτούλες. Πέσανε καταπληκτικά τα μηνύματά σας. Έχετε έτσι έναν πάρα πολύ καλό, μία έτσι, δεν έχει σημασία το φίλο πραγματικό, παιδιά. Ο φίλος που στέκει κοντά σου, όχι μόνο στα δύσκολα, αλλά και στα όμορφα. Αυτή είναι η πραγματική μας φίλη. Αυτοί που δεν φοβούνται τη χαρά μας, την επιτυχία μας και είναι εκεί και μας στηρίζουν.
και μας θαυμάζουν και μας καμαρώνουν και θα βρείτε και τη λύση σε κάποιο θέμα που σας απασχολεί πάρα πολύ και εγώ εύχομαι να είναι σε αυτό εδώ το δίλημμα που το είδαμε 2 φορές και είναι τόσο πολύ έντονο στο δικό σας άνοιγμα και πραγματικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Εδώ το κλειδάκι από την κυρία Λένορμαν και το κλουβάκι που ανοίγει η πόρτα πραγματικά να είναι, να το, εδώ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα, πάρα πολύ ωραία κάρτα και αυτή είναι το πηγάδι των ευχών. Να ξέρετε ότι η κάρτα σας λέει ότι μπορείτε να πραγματοποιήσετε οτιδήποτε θέλετε, αρκεί βεβαίως να εργαστείτε πολύ σκληρά γι' αυτό. Όπως και η Ταρό, έτσι και η κυρία Λένορμαν, σε κάποια θέματα έχουν κοινές αρχές. Δηλαδή, σου λέει ότι δεν μπορείς να απλά να κάθεσαι, να περιμένεις, να εύχεσαι και να περιμένεις ότι κάτι θα αλλάξει στη ζωή σου. Ότι κάτι καλό μπορείς να πετύχεις. Πρέπει να εργαστείς σκληρά για να το πετύχεις. Το όποιο. Και νομίζω ότι οι περισσότεροι από εμάς είναι κάτι που το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Ότι έτσι μπορούμε να πετύχουμε τα όνειρά μας, τους στόχους μας, οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, ευχόμαστε να έρθει στη ζωή μας. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο θα δούμε. Εκτός, παιδιά, του διλήμματος, ή μπορεί να είναι 2 δρόμοι, μπορεί να σας κάνουν 2 επαγγελματικές πολύ σημαντικές προτάσεις, έτσι, αυτά συμβαίνουν. Εκτός από αυτές τις 2 καρτούλες, όλες οι υπόλοιπες κάρτες σας είναι καταπληκτικές και αυτή μου αρέσει πάρα πολύ στη συγκεκριμένη Ταρό, γιατί δείχνει ότι θα μπορέσετε, θα βρείτε τη δύναμη πραγματικά και η αλληλουχία μου αρέσει των καρτών, θα βρείτε τη δύναμη να πολεμήσετε τους δαίμονές σας, αυτό που σας είπα εδώ, στην κάρτα της δύναμης, ότι πραγματικά δυνατοί γινόμαστε όταν θυσιάζουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, οτιδήποτε μας κάνει να φαινόμαστε ότι είμαστε ανίσχυροι. Όταν μπορούμε και τα θυσιάζουμε και κυριαρχούμε εμείς, τότε δεν μας πιάνει κανένας. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχει το άνοιγμά σας. Εδώ έχουμε την κάρτα της δικαιοσύνης, συγγνώμη. Γιατί πάντα όταν την ανοίγω ο νους μου πάει στη δικαίωση και πιστεύω ότι για κάτι έτσι για το οποίο μπορεί να έχετε αγωνιστεί πολύ καιρό, μπορεί να έχετε δώσει τον καλύτερο εαυτό σας, να έχετε κάνει μεγάλη προσπάθεια, μεγάλο κόπο, φαίνεται ότι θα δικαιωθείτε και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Πάρα πολύ. Εδώ έχουμε και το ζώδιο του Ζυγού. Εδώ έχει μαζευτεί μια πολύ μεγάλη παρέα ζωδιακή. Λοιπόν, βέβαια σας το έχω πει πολλές φορές ότι εγώ στα ζώδια κάνω απλές αναφορές γιατί δεν είμαι αστρολόγος. Wow όμως. Wow. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Το άνοιγμά σας είναι εξαιρετικό, είναι υπέροχο, εδώ θα τη βάλω να φαίνεται καλύτερα. Έχουμε την κάρτα του πλούτου, της αυθονίας. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό, θετικό θα έρθει στα οικονομικά σας. Τώρα, αγορά σπιτιού θα είναι, ακίνητη περιουσία θα είναι, οικογενειακή περιουσία θα είναι. Οικογενειακή επιχείρηση θα είναι. Κάτι έρχεται το οποίο πραγματικά θα σας απογειώσει. Δηλαδή θα νιώσετε σταθερότητα, θα νιώσετε ασφάλεια, θα νιώσετε σιγουριά. Όλα αυτά είναι πολύτιμα και ανεκτήμητα βεβαίως, γιατί δυστυχώς τα οικονομικά παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στη ζωή μας, έτσι. Βεβαίως δεν μπορεί να τους επιτρέπουμε να παίζουν το κυρίαρχο ρόλο στη ζωή μας, αλλά και τα οικονομικά είναι απαραίτητα. Λοιπόν, οπότε έχετε να λάβετε, παιδιά, πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας, είναι καταπληκτικό. Πιστεύω ότι το πεπρωμένο σας επιφυλάσσει πολύ ωραίες εκπλήξεις, πολύ θετικές εκπλήξεις, πραγματικά
Το λέω και πάλι, εκτός από το δίλημμα που τι να κάνουμε, άνθρωποι είμαστε και έχουμε και διλήμματα και γίνονται και διάφορα στη ζωή μας που μπορεί να μας βάζουν σε διλήμματα. Από εκεί και πέρα όλες σας οι κάρτες μία-μία είναι εξαιρετικές, πάρα πολλά υποσχόμενες. Η δύναμη είναι εσείς. Εσείς είστε η δύναμη. Είναι μέσα σας, είναι στο χέρι σας. Θα βρείτε λύσεις, θα πετύχετε στόχους, ανεβαίνουν οι ρυθμοί της ζωής σας, δημιουργικότητα, παραγωγικότητα, ερωτισμός, τα πάντα όλα. Κυρίως βεβαίως εσάς πιστεύω ότι εστιάζουμε σε επαγγελματικά και περισσότερο τέτοιες επιτυχίες βλέπω, γιατί καθαρά ερωτικό δεν έχω τίποτε πέραν του διλήμματος που μπορεί να είναι, έτσι. Πολλές φορές τα ηθικά διλήμματα που έχουμε στη ζωή μας αφορούν αισθηματικά. Όχι πάντα όμως, να μην είμαστε ποτέ απόλυτοι. Έχω αυτή την αίσθηση και αυτό σας μεταφέρω. Μία τεράστια επαγγελματικό οικονομική επιτυχία που θα σας δικαιώσει. Θα νιώσετε χαρά, θα νιώσετε πληρότητα, θα νιώσετε την αυθονία ότι έρχεται στη ζωή σας. Και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα, πάρα πολύ ωραίο το άνοιγμά σας, χαίρομαι πραγματικά. Γιατί πάντα αυτή είναι και η δική μου η επιθυμία, να κάνω τέτοια ωραία θετικά ανοίγματα. Με το καλό λοιπόν να ορίσουν όλα τα καλά και τα θετικά στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τι θα δούμε και εδώ. Πάμε να δούμε. Τι θα δούμε. Λοιπόν, πρώτα ξεκινάμε με μεγάλη αρκάνα. Ξεχάστηκα λίγο, με συγχωρείτε. Εντάξει, έχουμε βγει και λίγο από το ρυθμό μας αυτές τις μέρες. Οκ. Τι σου επιφυλάσσει το πεπρωμένο σου, τι, παιδιά, τι ωραία, τι ωραία. Δικαιοσύνη. Την κάρτα της δικαιοσύνης εννοείται ότι πάντοτε την έχω συνδυασμένη με τη δικαίωση. Γιατί επί της ουσίας αυτό είναι και το μήνυμα της κάρτας. Πέρα από τα απλά, τα καθημερινά μας, έτσι, γιατί μπορεί να μιλά και για δικαστικές υποθέσεις. Θεωρώ έτσι, όσοι από εσάς έχετε κάτι τέτοιο, πιστεύω ότι θα δικαιωθείτε. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Να το αναφέρουμε και αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, πραγματικά είναι μια υπέροχη κάρτα. Να σας πω ότι είναι συνδεδεμένη, γιατί για κάποιους μπορεί αυτό να είναι το μήνυμά σας. Είναι συνδεδεμένη με τη μέση ηλικία και πολλές φορές αυτό που ονομάζουμε και την κρίση της μέσης ηλικίας. Πολλές φορές έτσι είναι αυτή η ανασκόπηση που κάνουμε στο παρελθόν και λέμε τι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι. Συνήθως, όχι πάντα ευτυχώς, συνήθως όμως μας πετροβολούμε, λέμε δεν πέτυχα αυτό, δεν πέτυχα εκείνο, δεν πέτυχα τ' άλλο, αδιαφορώντας για αυτά που έχουμε πετύχει. Εδώ λοιπόν πρέπει να εστιάσουμε σε αυτά, να εστιάσετε σε αυτά που έχετε πετύχει. Γιατί αυτά θα σας δώσουν τη δύναμη να συνεχίσετε και παρακάτω. Από εκεί και πέρα η δικαιοσύνη μιλά για ισορροπίες και για διάκριση. Ότι πρέπει να μάθετε να αναγνωρίζετε και να επιλέγετε το σωστό και επίσης να αναλαμβάνετε και την ευθύνη για κάθε σας πράξη, γιατί εννοείται ότι από ένα σημείο και έπειτα πρέπει να έχουμε απόλυτα την ευθύνη του εαυτού μας και των πράξεών μας. Πάντως για μένα είναι ότι θα δικαιωθείτε. Αυτή την αίσθηση είχα από την πρώτη στιγμή που άνοιξα την κάρτα. Για οποιοδήποτε θέμα μπορεί να έχετε αδικηθεί και να αναμένετε αυτή τη δικαίωση και σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Και εσείς μου μαζεύετε πολλές φιγούρες. Εδώ έχουμε ένα βασιλιά πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει πάρα πολύ καλά οικονομικά, να ξέρετε. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που υπάρχει ή θα έρθει στη ζωή σας. Είναι ο πιο πεισματάρης από όλους τους βασιλιάδες. Του αρέσει να απολαμβάνει την καλή ζωή και δουλεύει σκληρά για αυτό. Δεν θέλει να βρίσκει και τίποτα έτοιμο. Λοιπόν, μία αποχώρηση, τώρα ποιος έχει φύγει, έτσι έχετε βιώσει κάποιοι ένα χωρισμό. Μία δύσκολη ιστορία, μπορώ να πω, πολύ δύσκολη περίπτωση. Δεν ξέρω αν είναι αυτός ο ίδιος άνθρωπος. Και έχουμε το αστέρι εδώ, που το αστέρι σας δίνει μία ελπίδα, παιδιά. Λέτε να επιστρέψει πίσω και να νιώσετε δικαιωμένοι. Όσοι το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Γιατί όχι, αρκεί όντως αυτός ο άνθρωπος να έχει αλλάξει, γιατί δεν μου αρέσουν οι ενδιάμεσες κάρτες, έτσι. Οκ. Να σας φέρετε καλά, αυτό είναι το σημαντικό. Έρχονται μηνύματα, παιδιά, έρχονται μηνύματα. Εντάξει, τώρα τι θέλετε παραπάνω από αυτό, να σας επιφυλάσει το πεπρωμένο. Το δικό σας το άνοιγμα πάει αισθηματικό, εντελώς, έτσι. Λοιπόν, αλλά έχει και κάτι ποντικάκια που μπορεί να τα βάζετε και μέσα στο σπίτι σας, να προσέχετε πάρα πολύ, σας παρακαλώ. Παρόλα αυτά, είναι τόσο δυνατές οι κάρτες που προηγούνται, που πιστεύω ότι θα τα καταφέρετε. Μπορεί να τα ξέρετε ήδη εσείς αυτά τα ποντίκια. Γι' αυτό κλείστε τους την πόρτα, παρακαλώ πολύ, ή βάλτε φάκες να τα πιάσετε, γιατί δεν τα χρειάζεστε. Λοιπόν, όντως μου φαίνεται ότι εσείς έχετε να περιμένετε επιστροφή. Οκ. Γιατί να σας πω κάτι, αυτός ο άνθρωπος, αυτά που λένε οι κάρτες σας μεταφέρω, δεν έφυγε έτσι. Δεν το πολύ ήθελε κιόλας να φύγει. Για κάποιους από εσάς έρχονται πολύ καλά οικονομικά, παιδιά. Θα νιώσετε αυτονομία και ανεξαρτησία. Πάρα πολύ σημαντικό. Κάποιοι άλλοι μπορεί να πάτε έτσι σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο, μπορεί να έχετε πάει ήδη και να έχετε περάσει και πάρα πολύ ωραία. Εδώ είναι μια κατάσταση περίεργη, δεν ξέρω, κάτι μπορεί να σκέφτεστε. Κι άλλος βασιλιάς, τι γίνεται. Μήπως είστε ανάμεσα σε δύο βασιλιάδες και δεν ξέρετε ποιον να αποφασίσετε. Για να ζητήσουμε μια διευκρινιστική καρτούλα. Να δούμε τι γίνεται εδώ, γιατί πολύ μπλέξαμε με τους βασιλιάδες. Εδώ ο βασιλιάς Σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Για να δούμε. Και εδώ έχουμε, παιδιά, το ζώδιο του υδροχόου. Ξέχασα να το πω. Με μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν. Προσέξτε. Μπορεί να ανοίξαμε δύο βασιλιάδες, έχω την αίσθηση όμως και έτσι ακριβώς όπως το νιώθω, έτσι θα σας το μεταφέρω. Πιστεύω ότι εδώ ο βασιλιάς Σπαθί εμφανίστηκε για να μας δηλώσει τα ξεκαθαρίσματα. Γιατί είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, της ειλικρίνειας και της εντιμότητας. Και της λογικής και της ηθικής κλπ. Οπότε, με κάποιον άνθρωπο, πιθανότατα με τον βασιλιά πεντάκτηνο, έχετε περάσει ταλαιπωρίες. Δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή, όμως παρόλα αυτά φαίνεται ότι θα επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, θα ξεκαθαρίσει πράγματα και καταστάσεις και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει βεβαίως. Μπορεί εδώ πέρα να εξαφανίσει και τα ποντίκια, πολύ σημαντικό. Πιστεύω, γιατί εμφανίστηκε μετά από μια κάρτα μεγάλη αρκάνα η οποία δείχνει περισυλλογή, δείχνει σκέψεις, δείχνει αποφάσεις. Πιστεύω ότι θα βάλει τη λογική του μπροστά. Αυτό πιστεύω ότι είναι το μήνυμα του βασιλιά Σπαθί εδώ, περισσότερο από πρόσωπο. Θα βάλει μπροστά τη λογική. Με ποια έννοια όμως? Με την έννοια των αποφάσεων. Επειδή υπάρχει, παιδιά, πάρα πολύ συναίσθημα. Έχουμε δύο κάρτες που μας το δηλώνουν αυτό. Κοιτάξτε.
και κυρία Λένορμαν και ταρό. Το βλέπετε? Το βλέπετε. Άρα λοιπόν, επειδή ακριβώς υπάρχει ένα πολύ δυνατό συναίσθημα, είναι ξεκάθαρο ότι ο άνθρωπος, όποιος άνθρωπος, για τον καθέναν και την καθεμία από εσάς, θα πάρει πολύ σημαντικές αποφάσεις. Πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις. Γιατί θα υπερισχύσει το συναίσθημα, γιατί αυτός ο άνθρωπος πραγματικά θέλει να είναι μαζί σας και όταν υπάρχει πραγματική αγάπη πρέπει να βρίσκεται και ο τρόπος να είναι μαζί αυτό το ζευγάρι. Και τουλάχιστον για κάποιους, εγώ το εύχομαι ανεξαιρέτως για όλους όσοι το επιθυμείτε, έτσι, πραγματικά αξίζει να είναι μαζί ένα ζευγάρι που έχει πραγματική αγάπη. Ακόμα και αν πρέπει να πάρει κάποιες δύσκολες αποφάσεις. Λοιπόν, επίσης δεν ξεχνάμε την κάρτα της δικαιοσύνης, ότι θα δικαιωθείτε, και αυτή την καρτούλα εδώ που σας είπα ότι έχετε κάτι να λάβετε, το οποίο θα σας δώσει οικονομική ανάσα, θα σας κάνει να νιώσετε πραγματικά αυτονομία, αυτάρκεια, ανεξαρτησία, κάτι έχετε να περιμένετε. Το πεπρωμένο σας φυλάει κάτι, συγγνώμη παιδιά, τι έγινε, λοιπόν, κάτι καλό σας φυλάει. Κάτι πάρα πολύ όμορφο σας φυλάει. Και στα οικονομικά σας και στα αισθηματικά σας. Γιατί είπαμε εδώ έχουμε δύο καρτούλες υπέροχες που δηλώνουν την αμοιβαιότητα, τις ισορροπημένες σχέσεις, τις όμορφες σχέσεις, τις αγαπησιάρικες σχέσεις, αγάπης και αποδοχής και δέσμευσης και πίστης και αφοσίωσης, όλα αυτά τα υπέροχα. Οπότε σας εύχομαι με το καλό να γίνουν όλα αυτά τα όμορφα σε όσους τα επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.